Κάτσε περίπου να έρθω να το τραβήξω. Τι είναι? Καμπίσου. Τραυματισμένο λες? Βλέπεις? Περίμενα να το κάνω zoom. Γεια σου. Πού το? Να το. Το είδα στην κάμερα εδώ. Κάμε και τη σκηνή ρε. Κάντε πίσω το zoom. Το είδες? Κάτσε να το τραβήξουμε για άλλα. Σαν περδικά το βλέπω. Δεν λέμε να παράξουμε πολύ. Πώς είναι ψόφιο, τραυματισμένο. Με τραβάνε από το πιάσω. Μικρός. Για να δούμε Στέλιο. Νάτος. Ωραία. Τώρα είναι η απελευθέρωσή του.